Αγαπητοί μου φίλοι, χαίρετε. Να είμαστε και πάλι μαζί για να πούμε λίγα λόγια πνευματικά και ωφέλιμα πάνω στο Ευαγγέλιο της Κυριακής της Πεντηκοστής. 50 ημέρες μετά την μεγάλη εορτή της Αναστάσεως του Χριστού μας και 10 μέρες μετά την μεγάλη εορτή της Αναλήψεως, η Αγία μας Εκκλησία γιορτάζει την μεγάλη και γενέθλιο ημέρα της Πεντηκοστής. Την ημέρα της Πεντηκοστής οι μαθητές του Χριστού, οι Άγιοι Απόστολοι, έλαβαν τη χάρη του Αγίου Πνεύματος με την μορφή των πυρήνων γλωσσών και ξεκίνησαν στη νέα τους αποστολή που ήταν να κηρύξουν το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού εις πάντα τα έθνη, να πάνε σε όλα τα μέρη του κόσμου και να κηρύξουν Χριστόν το σταυρωθέντα και αναστάντα εκ νεκρών. Και από εκείνη την ημέρα το Άγιο Πνεύμα παραμένει μέσα στη ζωή της Αγίας μας Εκκλησίας. Παραμένει στις ζωές των ανθρώπων που πιστεύουν στον Τριαδικό Θεό, τον Πατέρα, τον Υιό και το Άγιο Πνεύμα. Και το Άγιο Πνεύμα είναι αυτό που συντηρεί, όπως ψάλλουμε και στο τροπάριο της ημέρας αυτής, όλων των θεσμών της Αγίας μας Εκκλησίας. Στο Ευαγγέλιο λοιπόν σήμερα βλέπουμε τον Χριστό να βρίσκεται μέσα στα πλήθη για να εορτάσει και αυτός, όπως όλοι οι Ισραηλίτες, μια μεγάλη δική τους εορτή, την εορτή της Σκηνοπηγίας. 7 εβδομάδες μετά την μεγάλη εορτή του Πάσχα των Ιουδαίων, οι Ιουδαίοι γιόρταζαν την εορτή της Πεντηκοστής ή την εορτή της Σκηνοπηγίας. Τι έκαναν εκείνη την ημέρα? Έστειναν έξω από τα σπίτια τους σκηνές και έμεναν για να θυμηθούν πως έζησαν οι πρόγονοί τους 40 χρόνια μέσα στην έρημο, στην πορεία προς τη γη της Επαγγελίας. 7 μέρες κρατούσε αυτό, η 8η μέρα όμως ήταν η πιο επίσημη. Έβγαιναν από τις σκηνές, άναβαν 2 μεγάλες λαμπάδες για να θυμηθούν το μεγάλο θαύμα που έκανε ο Θεός με τη φωτεινή νεφέλη που τους φώτιζε στην πορεία τους προς τη γη της Επαγγελίας, και έπαιρναν νερό από την κολυβήθρα του Σιλοάμ και έριχναν καθοδόν προς τον ναό του Σολομώντος για να θυμηθούν το άλλο μεγάλο θαύμα που έκανε ο Θεός όταν ο Μωυσής με το ραβδί του χτύπησε την πέτρα και ανέβλησε νερό και ήπιαν οι Ισραηλίτες και ξεδίψασαν. Αυτή λοιπόν την μεγάλη ημέρα, αυτήν την μεγάλη λοιπόν εορτή, ο Ιησούς Χριστός στέκεται μέσα στο πλήθος και φωνάζει δυνατά: «Εάν της διψά, ερχέστο πρόσμε και πινέτο. Όποιος διψάει να έρθει κοντά μου και εγώ θα τον ξεδιψάσω». Και όπως λέει η Γραφή, από την ψυχή του θα αναβλήσουν ποταμοί της χάριτος του Αγίου Πνεύματος, γιατί αυτό είναι το νερό που υπόσχεται ο Ιησούς Χριστός. Είναι το είδωρ των ζώων που είχε πει και στη Σαμαρίτισσα, όπου έχουμε πει και άλλη φορά είναι πλούσια η χάρις του Αγίου Πνεύματος. Βλέπετε, δεν είπε θα αναβλήσει ποταμός, αλλά ποταμοί. Τόσο πλούσιο είναι αυτό το νερό το πνευματικό, τόσο πλούσια είναι η χάρις του Αγίου Πνεύματος μέσα στη ζωή των ανθρώπων. Ο Απόστολος Παύλος μας λέγει ότι η πέτρα που ανέβλησε νερό και ήπιαν οι Ισραηλίτες ήταν ο Ιησούς Χριστός. Σήμερα λοιπόν ο Χριστός τους λέει: «Εγώ είμαι αυτός που ξεδίψασα τους προγόνους σας. Εγώ είμαι αυτός που τους έδωσα το είδωρ των ζώων και τους κράτησα στη ζωή και τους οδήγησα στη γη της Επαγγελίας». Αυτό το νερό, είπαμε, το έδωσε και στη Σαμαρίτισσα και μάλιστα σε όλους τους ανθρώπους που θα τον πιστεύσουν. Βλέπετε, ο άνθρωπος είναι διπλός, είναι διφυής. Έχει και σώμα, έχει και ψυχή. Και το σώμα διψά. Και ξεδιψάμε από τις πηγές που μας χάρισε ο Θεός, από το νερό που μας χαρίζει ο Θεός. Αλλά αυτό το νερό το πίνουμε και πάλι διψούμε. Αλλά μας το χαρίζει πλούσιο ο Θεός. Δόξα ο Θεός. Και η ψυχή όμως έχει ανάγκη από το είδωρ το πνευματικό.
Δυστυχώς όμως, με λύπη το λέω, βλέπουμε σήμερα οι περισσότεροι των ανθρώπων να ξεχνούν ότι έχουν ψυχή και να την αφήνουν να αφυδατωθεί και να καταστραφεί. Ενδιαφέρονται μόνο για τις υλικές ανάγκες, μόνο για το πώς θα ξεδιψάσουν σωματικά και αδιαφορούν για την ψυχή τους που και αυτή έχει ανάγκη να πιει από το είδωρ των ζώων, να πιει από το νερό του Θεού, να πιει από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Σήμερα δυστυχώς οι άνθρωποι προσπαθούν να ξεδιψάσουν από θολές πηγές, να πω από λασπόνερα. Προσπαθούν να βρουν τη χαρά και την ευτυχία, την αγάπη, τη ζωή μέσα από πηγές οι οποίες δεν είναι καθαρές. Ενώ υπάρχει η μία και μοναδική πηγή, η πηγή του Ιησού Χριστού, που όποιος πιει από αυτήν την πηγή θα ξεδιψάσει αιώνια, όπως μας είπε το αλάνθαστο και αψευδές στόμα του. Και πώς μπορεί κάποιος να πιει από αυτό το πνευματικό νερό? Πώς μπορεί κάποιος να γεμίσει από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος? Από την πηγή που λέγεται Αγία Εκκλησία. Κάθε εκκλησία είναι μια πηγή που αναβλύζει την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Μέσα σε όλα τα μυστήρια λαμβάνουμε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Στο μυστήριο του βαπτίσματος ο ιερεύς επικαλείται τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και το απλό νερό γίνεται αγιασμός και βαπτίζεται ο χριστιανός και σβήνει το προπατορικό αμάρτημα. Συντάσσεται τον Χριστό και αρνείται τον διάβολο και γίνεται ένα μέλος της Αγίας Εκκλησίας του Χριστού. Σφραγίζεται στη συνέχεια και με την δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Όταν ο ιερεύς τον σφραγίζει με το μυστήριο του χρήσματος, τι λέει? Σφραγής δωρεάς πνεύματος Αγίου Αμήν. Το Άγιο Πνεύμα κατεβαίνει όταν ο άνθρωπος μετανιώνει για τις αμαρτίες του και πηγαίνει στον ιερέα και γονατίζει στο πετραχύλι. Τη χάρη του Αγίου Πνεύματος επικαλείται ο ιερεύς και συγχωρεί τις αμαρτίες των ανθρώπων. Το Άγιο Πνεύμα κατεβαίνει στο μυστήριο του ευκελαίου και το απλό λάδι γίνεται θεραπευτικό και ιαματικό. Και όταν ο χριστιανός με πίστη Χριστή μπορεί και να θεραπευτεί. Το λέω το μπορεί γιατί ο Θεός πολλές φορές επιτρέπει, οικονομεί μια δοκιμασία στη ζωή μας για το συμφέρον της ψυχής μας. Το Άγιο Πνεύμα είναι αυτό το οποίο καθαγιάζει τα τίμια δώρα, το απλό ψωμί και το κρασί το μεταβάλλει σε σώμα και αίμα του Χριστού. Τι λέει ο ιερεύς? Κατάπεμψον το πνεύμα σου το Άγιον εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα. Και κατεβαίνει το Άγιο Πνεύμα και το απλό ψωμί και το κρασί το μεταβάλλει σε σώμα και αίμα Χριστού και κοινωνούμε οι χριστιανοί και αγιαζόμεθα. Το Άγιο Πνεύμα όμως το παίρνουμε και σε όλες τις αγιαστικές πράξεις της Εκκλησίας μας. Το Άγιο Πνεύμα το λαμβάνουμε όταν αγωνιζόμεθα καθημερινά τον αγώνα των καλών της πίστεως να ζήσουμε τη ζωή του Χριστού. Όταν ζούμε με ταπείνωση, όταν συγχωρούμε τους αδελφούς μας, όταν εκκλησιαζόμαστε και προσευχόμεθα, όταν νηστεύουμε και όταν τηρούμε όλες τις εντολές του Θεού, ο άνθρωπος γεμίζει από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό και έλεγε ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ ότι σκοπός και στόχος του ανθρώπου είναι να λάβει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ο Χριστός λοιπόν στέκεται μέσα στο πλήθος και φωνάζει δυνατά: «Εάν της διψά, ερχέστο πρόσμε και πινέτο. Όποιος διψάει, ας έρθει κοντά μου και θα ξεδιψάσει». Και ο λαός που τον άκουγε διχάστηκε. Μας λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Κάποιοι είπαν αυτός πρέπει να είναι κάποιος μεγάλος προφήτης. Κάποιοι είπαν μήπως είναι ο Μεσσίας, ο Ιησούς Χριστός. Κάποιοι άλλοι όμως τον αμφισβητούσαν γιατί γνώριζαν από τις γραφές ότι ο Μεσσίας θα έρθει από την Βιθλέμ και δεν γνώριζαν ότι ο Χριστός είχε γεννηθεί στην Βιθλέμ. Μάλιστα μας λέγει ο Ευαγγελιστής ότι οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι είχαν στείλει ανθρώπους δικούς τους υπηρέτες για να συλλάβουν τον Χριστό. Και επέστρεψαν οι υπηρέτες άπραγοι. Και τους ρώτησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι, γιατί δεν τον συλλάβατε? Και εκείνοι ομολόγησαν την αλήθεια και είπαν,
Πρώτη φορά είδαμε τέτοιον άνθρωπο να ομιλεί κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν έχουμε δει ποτέ άνθρωπο να ομιλεί με τέτοια παρησία, με τέτοια δύναμη Πνεύματος Αγίου, και δεν μπορέσαμε να τον συλλάβουμε. Και τότε αγανακτισμένοι οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι τους είπαν: μήπως και εσείς πλανάστε? Δεν βλέπετε ότι κανένας από τους άρχοντες και από εμάς τους Φαρισαίους που γνωρίζουμε τον νόμο του Θεού δεν τον ακολουθεί? Ποιος ακολουθεί τον Μεσσία, τον λεγόμενο Μεσσία? Ο απλός λαός που είναι αγράμματος και είναι και κατηραμένος. Έτσι τους θεωρούσαν τους ανθρώπους που δεν γνώριζαν τον νόμο του Θεού, ότι ήταν κατηραμένοι. Αυτό το επιχείρημα, αγαπητοί μου αδελφοί, το χρησιμοποιούν μέχρι και σήμερα πάρα πολλοί άνθρωποι. Λέγουν: ποιοι πάνε σήμερα στην εκκλησία? Οι γέροντες και οι γριούλες, που είναι οι άνθρωποι του πνεύματος, οι άνθρωποι των γραμμάτων, της τέχνης, του πολιτισμού. Πού είναι οι λόγοι, οι καθηγητές, οι πανεπιστημιακοί, οι ιατροί, οι νομικοί? Πού είναι? Λίγοι άνθρωποι πηγαίνουν στην εκκλησία και αυτοί είναι μεγάλης ηλικίας. Πού είναι οι νέοι? Δόξα τω Θεώ. Από όλες αυτές τις κατηγορίες που προανέφερα υπάρχουν άνθρωποι στην εκκλησία μας που όχι απλά έρχονται, αλλά ξέρουν και ζουν σωστά τη ζωή του Ιησού Χριστού και αγωνίζονται καθημέραν για τη σωτηρία της ψυχής τους. Προσέξτε όμως, είναι αλήθεια, όταν ο άνθρωπος μορφωθεί μόνο εγκυκλοπαιδικά και έχει βάλει ένα στόχο στη ζωή του να πάρει πτυχία, μεταπτυχιακά, διδακτορικά, να ανέβει πανεπιστημιακά, αυτός ο άνθρωπος μέσα του καλλιεργεί έναν εγωισμό, μια έπαρση. Γι' αυτό ο άνθρωπος πρέπει να μορφωθεί και εγκυκλοπαιδικά και κατά Θεόν. Αν λοιπόν η μόρφωση είναι μόνο εγκυκλοπαιδική, αυτό το πάθος του εγωισμού είναι ένας τείχος που δεν δίνει τη δυνατότητα στον άνθρωπο να πιστέψει. Γι' αυτό και ένας μεγάλος Άγιος της Εκκλησίας μας, ο Αββά Δωρόθεος, στα ασκητικά του κείμενα μας λέγει ότι υπάρχουν δύο μορφές υπερηφάνειας. Η υπερηφάνεια του νου και της καρδιάς. Της καρδιάς είναι αυτή η υπερηφάνεια που δυστυχώς έχουμε όλοι μας. Καφόμεθα για την ομορφιά μας, για τα λεφτά μας, για την εξυπνάδα μας, για τα παιδιά μας. Οικονομεί ο Θεός καμιά φορά καμιά δοκιμασία και έτσι ο άνθρωπος ταπεινώνεται και συνετίζεται και σώζεται. Η υπερηφάνεια όμως του νου είναι η χειρότερη υπερηφάνεια, διότι απορρίπτει το Θεό, απορρίπτει την πίστη, απορρίπτει την Εκκλησία, απορρίπτει τα μυστήρια. Και ένας τέτοιος άνθρωπος δυστυχώς δεν μπορεί να σωθεί. Στη συνέχεια στο Ευαγγέλιο βλέπουμε τον Νικόδημο, τον κρυφό μαθητή του Χριστού, ο οποίος ήταν νομοδιδάσκαλος και ένα βράδυ είχε συναντήσει τον Χριστό και μάλιστα ο Χριστός του είπε ότι το Πνεύμα του Άγιον όπου θέλει πνίγει, το Πνεύμα του Άγιον αναπαύεται σε καθαρές ψυχές, σε καθαρούς ανθρώπους. Τι είπε λοιπόν ο Νικόδημος? Δεν μπορούμε να κρίνουμε έναν άνθρωπο αν πρώτα δεν ακούσουμε αυτά τα οποία θέλει να μας πει. Δεν τον ακούσουμε. Και τότε οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι του είπαν ότι αφού ο Ιησούς Χριστός είναι από την Γαλιλαία δεν μπορεί να είναι προφήτης. Και έτσι λοιπόν απέρριψαν κατευθείαν τον Χριστό ως σωτήρα και λυτρωτή. Στο τέλος του Ευαγγελίου ο Χριστός μας λέγει ότι εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο ακολουθών εμεί ουμή περιπατήσει εν τη σκοτία, αλλά έξι το φως της ζωής. Είπαμε στην αρχή ότι οι Ιουδαίοι γιόρταζαν την εορτή της φωτεινής νεφέλης που φώτισε τους προγόνους τους και γιόρταζαν και το θαύμα με την πέτρα που ανέβλησε είδωρο. Στο τέλος λοιπόν του Ευαγγελίου λέει ο Χριστός εγώ είμαι το φως του κόσμου. Στην αρχή είπε αν της διψά ερχές το πρόσμε και πινέτο. Εγώ είμαι το είδωρ το ζών. Τώρα λέει εγώ είμαι το φως του κόσμου. Ο Χριστός μας ήταν, είναι και θα είναι το φως. Είναι ο ήλιος της δικαιοσύνης που ήλθε να φωτίσει κάθε άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Και όπως δίχως τον ήλιο δεν ζει τίποτα σε αυτήν τη γη, ούτε τα φυτά δεν μπορούν να ζήσουν δίχως ήλιο, ούτε τα ζώα, ούτε ο άνθρωπος. Χωρίς τον ήλιο δεν θα υπήρχε ζωή. Έτσι λοιπόν και χωρίς τον Χριστό που είναι ο ήλιος της δικαιοσύνης, το ανέσπερον φως δεν μπορεί να ζήσει τίποτε. Γι' αυτό και εμείς πρέπει καθημέραν να αγωνιζόμεθα τον αγώνα των καλών της πίστεως, ώστε να ξεδιψούμε από αυτό το είδωρ το ζών που μας υποσχέθηκε ο Ιησούς Χριστός, που είναι το Άγιον Πνεύμα, το τρίτον πρόσωπον της Αγίας Τριάδος,
και να φωτιζόμαστε από το φως του Χριστού, από το φως που εκπέμπει ο Ιησούς Χριστός στις ψυχές των ανθρώπων. Η Αγία μας Εκκλησία εορτάζει αυτήν την Κυριακή την μεγάλη και γενέθλιο ημέρα της Πεντηκοστής. Και όλοι οι χριστιανοί που ζούμε μέσα στη ζωή της Αγίας Εκκλησίας, όπως είπα και προηγουμένως, λαμβάνουμε πλούσια τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ο Απόστολος Παύλος μας λέγει ότι το σώμα μας είναι ναός του Αγίου Πνεύματος, είναι κατοικητήριο του Θεού. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ πώς ζούμε. Δεν μπορούμε να ζούμε ασίδωτα μέσα στη βρωμιά και στην αμαρτία, διότι το Άγιο Πνεύμα, όπου υπάρχει ακαθαρσία και αμαρτία και βρωμιά, φεύγει. Το Άγιο Πνεύμα είναι πεντακάθαρο και δεν μπορεί να αναπαυθεί σε μια βρωμερή ψυχή και σε ένα βρωμερό σώμα. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει ο χριστιανός να αγωνίζεται καθημέραν να ζει τη ζωή του Χριστού. Να λαμβάνει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, όπως είπαμε, μέσα από όλα τα μυστήρια της Αγίας μας Εκκλησίας, γιατί η Εκκλησία μας είναι πηγή που αναβλύζει το είδωρ ζών. Και όταν ο άνθρωπος λαμβάνει πλούσια τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, χαριτώνεται, φωτίζεται, ενδυναμώνεται, ενισχύεται στον αγώνα του, στις δυσκολίες, στα βάσανα, στα προβλήματα, στις στεναχώριες, και αυτός ο άνθρωπος παίρνει πορεία αιωνίου ζωής. Να είστε καλά, αδερφοί μου. Χαίρετε.